Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα SPTube βίντεο, συγκεκριμένα στο πρώτο SPTube βίντεο. Οπότε αρχικά σας καλωσορίζω στο κανάλι μου, το SPTube. Δεν ξέρω πόσες φορές είπα τη λέξη SPTube, αλλά δεν πειράζει. Σε αυτό το κανάλι, με τον καιρό, έχω στο μυαλό μου να πραγματοποιήσω διάφορα project, όπως ας πούμε Q&A, vlog, κάποιο giveaway ίσως, κάποιο unboxing και διάφορα άλλα πράγματα τα οποία θα μου ζητήσετε και θα θέλετε να κάνω εφόσον μπορώ, γιατί όχι. Προς το παρόν, στο πρώτο βίντεο, το συγκεκριμένο δηλαδή βίντεο, έχω επιλέξει να σας πω σε ποια μέρη πήγα στις διακοπές μου, πώς πέρασε εκεί, τι είδε εκεί, τι ψώνισα από εκεί και διάφορα άλλα. Σε αυτό το συγκεκριμένο σημείο θα ήθελα να σας διευκρινίσω ότι θα προσπαθήσω αυτό το βίντεο να είναι όσο δυνατόν λιγότερο κουραστικό γίνεται. Και για εσάς και για εμένα στο edit, το οποίο edit θα γίνεται από το κινητό, γιατί δεν έχω καλό υπολογιστή. Αυτό ήταν ένα story time, αλλά δεν πειράζει. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Αρχικά θα σας πω σε ποια μέρη πήγα στις διακοπές μου. Έχω εδώ και τις σημειώσεις μου, τα σκονάκια μου, για να μην ξεχάσω κάτι, να μην παραλείψω κάτι κτλ. Λοιπόν, οι διακοπές μου ήταν φέτος από τις 21 Ιουλίου 2017 μέχρι τις 31 Ιουλίου 2017, δηλαδή σήμερα που γυρνάω το βίντεο, γιατί κάποια πράγματα από αυτά που θέλω να δείξω δεν θα υπάρχουν στο κοντινό μέλλον. Οπότε, στις διακοπές μου αποφασίσαμε με τους δικούς μου αρχικά να πάμε στην Πρέβεζα, αλλά τα πράγματα αλλάξανε μία εβδομάδα πριν και είπαμε να πάμε στην Κατερίνη που περνάμε καλύτερα, υπάρχει νυχτερινή ζωή κτλ. Οπότε, πήγαμε στην Κατερίνη και η βάση μας, δηλαδή το ξενοδοχείο που μέναμε, το Hotel Ευδοκία, πολύ ωραίο ξενοδοχείο, πάμε πάνω από 4 χρόνια νομίζω, ήταν στην Ολυμπιακή Ακτή στην Κατερίνη. Από εκεί πήγαμε σε διάφορα κοντινά μέρη, πηγαίναμε μάλλον καθημερινά για τα ψώνια από το σούπερ μάρκετ και για διάφορα άλλα πράγματα, τα οποία άμα τα πω θα κουράσουνε. Πηγαίναμε λοιπόν στην Κατερινόσκαλα, στην παραλία, όχι την παραλία την Ολυμπιακή Ακτή που ήταν 5 βήματα από εμάς. Παραλία είναι μια περιοχή που τη λένε έτσι στην Κατερίνη, στο κέντρο της Κατερίνης, και από εκεί και πέρα πηγαίναμε και κάποιες μονοήμερες. Η πρώτη μονοήμερη που πήγαμε, αν δεν κάνω λάθος, ήταν στον Παλαιό Παντελεήμονα, ναι καλά το είπα, και στους Παλαιούς Πόρους. Εκεί πέρα πήγαμε στην εκκλησία του Παλαιού Παντελεήμονα, είδαμε διάφορα πράγματα, ψωνίσε και κάποια πράγματα η μητέρα μου συγκεκριμένα, από εκεί δεν πήραμε κάποιο μαγνητάκι κάτι τέτοιο και αυτό ήταν όλο. Αμέσως μετά δεν θυμάμαι που πήγαμε, οπότε θα τα πω μπερδεμένα. Πήγαμε κάποια στιγμή με ένα ταξιδιωτικό γραφείο, το Armira Travel. Κάνω και διαφήμιση στο κανάλι μου από την αρχή εγώ. Χωρίς να πληρώνω, χωρίς τίποτα. Να μου πληρώνουν, να είναι εταιρείες μου κτλ. Τι εταιρείες να μου πεις, στις 100 προβολές. Λοιπόν, πήγαμε με ένα ταξιδιωτικό λοιπόν γραφείο στη Σκιάθο. Όπου στη Σκιάθο είδαμε διάφορα πράγματα, θα σας πω μετά. Είχαμε να κάτσουμε 2 ώρες στο λιμάνι και 2 ώρες σε μια παραλία η οποία ονομαζόταν Κουκουναριές. Μετά πήγαμε επίσης μια μονοήμερη στην Έδεσα στους Καταράκτες, όπου κάτσαμε μόνο για να τους δούμε, που τους είχαμε ξαναδεί άλλες 2 ή 3 φορές, και φύγαμε αμέσως μετά από εκεί και πήγαμε στην Κατερίνη λέω, στη Θεσσαλονίκη, στο κέντρο, δηλαδή στο Λευκό Πύργο, στο κέντρο, στο λιμάνι, στο Λευκό Πύργο, στις Ομπρέλες, και αμέσως μετά πήγαμε και στα Mediterranean Cosmos, το μόλ της Θεσσαλονίκης. Σε μια άλλη εκδρομή μας πήγαμε στα Μετέωρα, πάλι με το ίδιο ταξιδιωτικό γραφείο, και επίσης πήγαμε και που αλλού πήγαμε, πουθενά. Αυτά δεν είναι και λίγα. Βλέπω και τις σημειώσεις μου, γι' αυτό αργώ λίγο. Και επίσης κάτω μπερδεύτηκα γιατί γράφω συν, σάλτσες εννοώ, να πω τα περαιτέρω για να μην τα γράφω. Οπότε αυτά ήταν τα μέρη που πήγα στις διακοπές μου. Τώρα θα σας πω τι είδαμε σε αυτά τα μέρη. Λοιπόν, αρχικά στην Κατερίνη, στην Ολυμπιακή Ακτή, πάμε πολλά χρόνια, οπότε τα έχουμε μάθει όλα απ' έξω. Οπότε την περιορίσαμε λίγο εκείνη την περιοχή και δεν πήγαμε και τόσο. Κάναμε τις βόλτες μας, εννοείται, στην Ολυμπιακή Ακτή, αλλά περισσότερο τις κάναμε στην περιοχή που σας πω ότι λεγόταν παραλία μέσα στην Κατερίνη. Στην πόλη δεν ξέρω πώς να το πω. Τώρα στη Σκιάθο. Στη Σκιάθο, όπως σας είπα, είχαμε μόνο 2 ώρες στην πόλη. Οπότε τη μία ώρα οι δικοί μου φάγανε και εγώ τη μία ώρα την έφαγα για να βρω το φούρνο του Ντάνου και να πάρω τα ναπτάκια.
για να δοκιμάσω τι τρώγανε τόσο καιρό, στο περίπου δηλαδή, στο Survivor. Τον βρήκα τέλος πάντων, πήρα το λεωφορείο της Σκιάθου, το οποίο για εμάς είναι το γνωστό σε όλους Πούλμαν, τα οποία είναι τα λεωφορεία τους, και το ειστήριο κοστίζει 1,60. Κατέβηκα στην πρώτη στάση και μετά από εκεί, γιατί δεν είχαμε πολύ χρόνο, έφυγα με τα πόδια για να μην καθυστερώ, ήταν 20 λεπτά. Πήρα τελικά την τενοπτάκια, θα τα δείξω λίγο μάλλον. Και αυτά. Μετά η δική μου, αφού πήγα και τις βρήκα, έφυγα με τη μητέρα μου και πήγαμε πάνω στον Άγιο Νικόλαο, την εκκλησία που μας πάνε να την βλέπεις όλη τη Σκιάθο. Όλη τη Σκιάθο. Τελεία. Είδαμε την υπέροχη θέα από εκεί πέρα πάνω, βγάλαμε τις φωτογραφίες μας, ανάψαμε το κεράκι μας και τρέχαμε για να φύγουμε, γιατί σε λίγο θα έφευγε το καράβι και εμείς δεν είχαμε πάρει σουβενίρ. Ευτυχώς προλάβαμε και πήραμε. Τα σουβενίρ θα τα πω μετά και θα τα βάλω στο γρήγορα για να μην σας κουράσω. Επίσης κάτσαμε για φωτογραφίες και στο λιμάνι της Σκιάθου, αλλά δεν προλάβαμε να πάμε στο Μπούρτζι. Δεν πειράζει, ίσως μια άλλη φορά που θα πάμε στη Σκιάθου. Τώρα στη Θεσσαλονίκη ανεβήκαμε στο Λευκό τον Πύργο πολύ γρήγορα, βγάλαμε τις φωτογραφίες μας, είδαμε αυτά που είχε μέσα, επίσης βγάλαμε τις φωτογραφίες μας και στις ομπρέλες της Θεσσαλονίκης και πήγαμε στα Κόσμος αρχικά για να φάμε, αλλά εγώ ψώνισα κιόλας, μόνο εγώ. Ύστερα από όλα αυτά, στα μετέωρα πήγαμε πάλι, όπως είπαμε, το ταξιδιωτικό γραφείο, όπου μας άφηνε μισή ώρα σε ένα μαγαζάκι με τουριστικά, το οποίο ήταν πανάκριβο. Όταν σας λέω πανάκριβο, πανάκριβο, επειδή είχε, ας πούμε, βυζαντινές εικόνες, μια εικονίτσα τόση, δείχνει κιόλας, είχε 2.500 και μια σκάφη από τις παλιές ξύλινες με μια εικονογράφηση του Άγιου Γεώργιου που ήταν ζωγραφιστή, βυζαντινή κτλ. Είχε 6.500. Όπου με 6.500 σήμερα παίρνει σπίτι, οικόπεδο, αυτοκίνητο, δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο. Αμέσως μετά πήγαμε στα μετέωρα, επισκεφτήκαμε τη μονή του Αγίου Στέφανου που κατοικούν μέσα 30 μοναχές από ό,τι μας είπαν. Εγώ είχα ξαναπάει και με την τριήμερη εκδρομή του γυμνασίου. Και μετά πήγαμε στο μεγάλο μετέωρο. Στη συνέχεια ψωνίσαμε και πάλι τα σουβενίρ μας, βάλαμε τις φωτογραφίες μας κτλ. Μετά στους Παλαιούς Πόρους και στον Παλαιό Παντελεήμονα που είναι δίπλα-δίπλα, πήγαμε στην εκκλησία του Παλαιού Παντελεήμονα, κάναμε διάφορα άλλα πράγματα, ψωνίσαμε τα σουβενίρ μας κτλ. Τώρα θα πάμε να σας πω τι ψωνίσαμε. Λοιπόν, αρχικά θα με συγχωρέσετε που σε αυτό το σημείο του βίντεο θα είμαι σκυμμένος, αλλά τόσο που έχω γράψει εδώ πέρα είναι μια σελίδα πίσω, δεν είναι να τα θυμάμαι. Ψωνίσαμε 5 virtual reality glasses. Αυτά είναι από την Κατερίνη, από την Ολυμπιακή Ακτή και από την Κατερίνη. Μία μπλούζα για μια φίλη μου, μια κούκλα για μια νησιά που έχει αύριο γενέθλια. Χρόνια πολλά στα βρούλα, λογικά δεν έχουν περάσει τα γενέθλια όταν θα ανεβάσει τα βίντεο. Τα γενέθλια τη μικρή είναι 1 Ιουλίου, Αυγούστου. Ψωνίσαμε μια μπλούζα για μια άλλη νησιά μου, επίσης 2 τσάντες για την ίδια νησιά μου, μια μπλούζα για ένα θείο μου, μια εικόνα μητέρα μου, ένα βραχιόλι μητέρα μου για τον πατέρα μου, αυτό από τη Σκιάθο και από τον Παλαιό Παντελεήμονα, τα δύο προηγούμενα. Τώρα από τα μετέωρα, εκεί σπάσαμε ρεκόρ. Καταρχήν κερδίσαμε σε μια κλήρωση για ένα ημερολόγιο του 2017. Επίσης πήρα εγώ ένα μεγάλο πλαστικό μετέωρο για να το έχω και ενθύμιο. Πήραμε ένα σταυρό για την ανησιά μου, ένα σταυρό για το αμάξι μας, ένα σταυρό για μένα και ένα σταυρό για το σπίτι μας. Επίσης πήραμε έναν ξύλινο μυστικό θύπνο και ένα μυστικό θύπνο ζωγραφισμένο πάνω σε μια πέτρα. Ακόμα πήραμε και ένα σελίδοδίκτυο πάλι για μετέωρα. Τώρα από μαγνητάκια. Από μαγνητάκια σουβενίρ πήραμε 2 και άλλες πυραμίδες οι οποίες μέσα γράφουν Olympic Beach, αυτά τα πήραμε από την Κατερίνη. 2 κούπες επίσης που γράφουν Olympic Beach. 6 μαγνητάκια που γράφουν Olympic Beach, δεν ξέρω πώς ακόμα βάζετε από το Olympic Beach. Αλλά πάμε στη Σκιάθο. Από τη Σκιάθο πήραμε 6 μαγνητάκια που προφανώς γράφουν Σκιάθος και τα ντενοπιτάκια τα οποία σας είπα. Και μια τυρόπιτα που πήρα για να γράφει το χαρτί ο φόντος στον Τάνο, γιατί δεν το γράφω στο κουτί, να πει την πέταξε η μητέρα μου, γιατί με γιάτρεψε και τη είπε κανείς ότι πήρα την τυρόπιτα. Όχι. Λοιπόν, από τα μετέωρα πήραμε σε σύνολο 12 μαγνητάκια. Το καθένα ξεχωριστό από το άλλο, γιατί πηγαίνουν και διαφορετικά άτομα προφανώς και δίνουν για το σπίτι μας. Αυτά ήταν τα σουβενίρ και τα βίντεο, τα είπα πολύ περίπου. Τα σουβενίρ και τα μαγνητάκια τα είπα πολύ γρήγορα και πολύ περίπου. Πάμε τώρα στο τομέα ρούχα. Στο τομέα ρούχα από την Κατερίνη πήρα 2 μπλούζες πατέρας μου, 2 μπλούζες πατέρας μου, 2 μπλούζες πατέρας μου για τον αδερφό μου, 3 ρούχα μητέρα μου, δεν κατάλαβα τι ρούχα, κάτι γυναικεία, γενικά δεν ασχολούμαι με αυτό, οπότε ας τα αφήσουμε στο θέμα να περάσει. Και 7 μπλούζες εγώ. Από τα Mediterranean Cosmos τώρα, το μόλις Θεσσαλονίκης. Πήρα 2 μπλούζες από τα Zara για εμένα, 1 μπλούζα από τα Pull&Bear ξανά για εμένα, 1 μπλούζα από τα Bershka επίσης για εμένα και τέλος, μοντεύστε, 1 μπλούζα από τα H&M ξανά για εμένα. Επέλεξα να μην πάρω πολλά ρούχα από το mall, που είχε μέσα μαγαζιά όπως είναι τα Pull&Bear, τα Bershka, τα H&M και τα Zara, κάνω διαφήμιση. Γιατί αυτά τα ρούχα και γενικά οτιδήποτε είχε μέσα το mall μπορώ να τα βρω και εδώ, οπότε επέλεξα να πάρω περισσότερα ρούχα από την Κατερίνη, τα οποία δεν μπορώ να τα βρω. Λοιπόν, από όλα αυτά τα πράγματα που σας είπα ότι ψωνίσαμε, επέλεξα να σας δείξω τα καλύτερα. Από μαγνητάκια έχω επιλέξει 1 ή ίσως και 2 μαγνητάκια από κάθε τόπο για να μην κουράσουν, δεν θα τα δείξω προφανώς όλα. Ας ξεκινήσουμε με την Ολυμπιακή Ακτή και αυτή είναι μια κούπα που πήρα σε μια φίλη μου, η οποία γράφει πάνω Olympic Beach και έχει και το δικό της καπάκι. Δεν είναι ίσως από τα καλύτερα δώρα που θα μπορούσα να τις πάρω, αλλά αυτό αυτό επέλεξα να τις πάρω γιατί γράφει πάνω την τοποθεσία στην οποία ήμουνα. Θα μπορούσα να τις έχω πάρει κάτι πολύ πιο όμορφο που να μην έχει τόση αξία γιατί δεν θα έγραφε από που είναι. Οπότε είναι μια καλή επιλογή. Επίσης η πυραμίδα που σας είπα που λέει μέσα Olympic Beach είναι αυτή εδώ, η άλλη πυραμίδα. Ένα διαμαντάκι από τους καταράκτες στην Έδεσα, το οποίο λέει πάνω Έδεσα.
Ήταν και το μαγνητικό μαγνητάκι που πήραμε από την Έδεσα, καθώς έχουμε πολλά από Ολυμπιακή Ακτή και Έδεσα, γιατί έχουμε ξαναπάει πολλές φορές. Και πάμε τώρα στο μεγάλο μετέωρο που σας πω ότι πήρα για να το έχω και επιθύμιο. Είναι αυτό εδώ και απεικονίζει το μεγάλο μετέωρο. Είναι πολύ ωραίο, νομίζω ότι είναι και χειροποίητο. Ήταν έξω από εκεί πέρα που ήταν το μεγάλο μετέωρο. Τώρα από μαγνητάκια έχουμε πάρει αυτό εδώ από τα μετέωρα. Επίσης από τα μετέωρα επέλεξα να σας δείξω και το μεγάλο μετέωρο και σε μαγνητάκι, οπότε είναι αυτά τα δύο. Τα μαγνητάκια προφανώς σας δείχνουν τα δικά μας και δεν ανοίγω, αυτά πήραμε για δώρο. Επίσης από την Ολυμπιακή Ακτή έχω επιλέξει να σας δείξω αυτό το μαγνητάκι που πήραμε. Και έχω επιλέξει και δύο από τη Σκιάθο, δεν έφερα από άλλο για να μην κουράζουν. Το ένα είναι αυτό που απεικονίζει τη Σκιάθο, το Μπούρτζι και το λιμάνι. Και το άλλο είναι αυτό που επίσης απεικονίζει τη Σκιάθο, το πήρα εγώ, πάρω λίγο και να μου σπάσει. Και γυρνάει και ο ανεμόμενος. Το πρώτο τελευταίο που επιλέγω να σας δείξω είναι τα γυαλιά εικονικής πραγματικότητας που σας είπα, τα οποία πήραμε 5 ζευγάρια, καθώς πήραμε 2 για μένα να έχω σε περίπτωση που χαλάσει ένα, για τον ξαδερφό μου που είχε τα γενέθλιά του και για τα 2 αδέρφια μου. Τα 2 αγόρια αδέρφια μου. Γιατί έχω και 2 κορίτσια αδέρφια. Λοιπόν, ένα μικρό unboxing εδώ πέρα. Έχουν τις οδηγίες χρήσης μέσα, έχουν ένα μαντιλάκι για να καθαρίζει τα γυαλί και είναι αυτά εδώ. Είναι τα VR Box. Υπάρχουν και στο εξωτερικό και στην Ελλάδα. Δεν είναι της μάρκας της Samsung, αλλά είναι με λιγότερα λεφτά, κάτι που κάνει την ίδια δουλειά και το λέω αυτό καθώς τα έχω δοκιμάσει. Επίσης μαζί με αυτά έχει δώρο αυτό εδώ, όπου είναι ένας μοχλός για να παίζεις παιχνίδια, να κατεβάσεις και να παίζεις παιχνίδια, τον οποίο δεν έχω μάθει ακόμα πώς λειτουργεί. Είναι αυτός εδώ. Θα μπω στο ίντερνετ να το ψάξω, καθώς τα αγγλικά μου δεν είναι τόσο καλά και οι οδηγίες χρήσης είναι όλα στα αγγλικά και περίπλοκα και στα κινέζικα. Κινέζικα δεν ξέρω, αγγλικά δεν ξέρω καλά, δεν βοηθάνε και πολύ οι οδηγίες χρήσης συνήθως και βαριέσαι να διαβάζεις τόσο πολλές. Βασικά εγώ βαριέμαι. Οπότε καλύτερα να μπω σε ένα βίντεο στο YouTube και να το βρω. Και τέλος, για να δείξω κάτι και από αυτόν τον τομέα, επέλεξα να σας δείξω μία μπλούζα που πήρα από τα Zara, τίποτα το σπουδαίο. Μπλούζα, ένα πουκάμισο, το οποίο μου άρεσε πολύ, είναι ένα καλοκαιρινό πουκάμισο που έχει πάνω άγκυρες. Και αυτά. Αυτό ήταν και το mini unboxing, mini haul όπως θέλετε πείτε το, των διακοπών, που συμπεριλαμβάνεται και αυτό μαζί με τα υπόλοιπα σε αυτό το βίντεο. Αυτά. Όπως καταλάβατε, ξέχασα να δείξω τα λεπτάκια. Και εφόσον δεν σημαίνει θα το κάνω, πρέπει να κάνω άλλο ένα βίντεο αυτό εδώ και να το ενώσω. Λοιπόν, αρχικά η τσάντα είναι αυτή εδώ από το φούρνο και γράφει πάνω φούρνο στο άλλο. Τα αφήνουμε αυτή και προχωράμε στο στάδιο λεπτάκια. Τα λεπτάκια είναι μέσα και είναι αυτά εδώ. Σε πάθος είναι, εντάξει, πήρα μεγάλο χοντρό. Είναι τόσα, είναι περίπου σαν κουλουράκι. Έχουν πολύ κολλάδι μέσα. Δεν ξέρω αν φαίνεται, έχει χρονώσει ήδη τη χέρι μου. Σαν γεύση. Δεν λέει και τόσο πολλά. Καλά είναι, αλλά είναι ένα απλό πιτάκι, πόσο είναι πια. Είναι ένα απλό ξελικό πιτάκι. Και η καρύδα που έχει μέσα είναι τόσο ξεπετεμένη που δεν την καταλαβαίνεις, μόνο να δεν τρως καρύδα. Και εγώ ξεχαίρομαι την καρύδα, το κατάλαβα ότι είχες καρύδα. Αλλά δεν με ενόχλησε, ήταν τόσο ξεπετεμένη. Αυτά ήταν τα λεπτάκια, θα πω μόνο για αυτά τη τιμή. Αυτά έχουν 5 ευρώ το μισό κοινό, τα οποία είναι 15 μάχια, άρα 10 ευρώ το κοινό. Αυτά. Στον τομέα των λεπτάκια. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Συγκεκριμένα το πρώτο βίντεο στο κανάλι μου, το SPTube. Όπως είδατε, περιείχε mini unboxing, mini haul, το που πήγα στις διακοπές μου, το τι έκανα, το τι είδα κτλ. Πολύ περιεκτικά. Θέλω να σας πω ότι έχω στο μυαλό μου σε ένα επόμενο βίντεο να φτιάξω ένα mini κολλάζ από φωτογραφίες με μέρη τα οποία πήγα στις διακοπές μου, και λέω φωτογραφίες και όχι βίντεο, καθώς αποφάσισα να ανοίξω το κανάλι μου και να κάνω τέτοιο είδος βίντεο για τις διακοπές μου 3 μέρες πριν φύγω. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, θα ήταν δύσκολο να βγάλω βίντεο και να τα ενώσω με φωτογραφίες από άλλα μέρη που είχα χάσει. Τέλος, θέλω να σας πω ότι θα προσπαθήσω να φτιάξω αυτό το θέμα με το φως για να μην σας κουράζει. Οπότε, ελπίζω αυτό το βίντεο να βγει μικρό για να μην σας κουράσει και ελπίζω επίσης να σας άρεσε. Οπότε, αν σας άρεσε, θέλω να πατήσετε ένα μεγάλο like, να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μου καθώς είναι καινούριο και αν θέλετε, πατήστε και το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις πότε θα βγαίνει καινούριο βίντεο. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε καλά, γεια σας! Τέλος, μην ξεχάσετε να με βρείτε στο Facebook και στο Instagram. Στο Facebook Σπύρος Γλίκας στα ελληνικά και στο Instagram Σπύρος _Γλίκας. Αυτά, μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε καλά, γεια σας!